This is the sound. Κάντε θόρυβο, πιο δυνατά το στερεό. Νάτι. Ίσα. Θέλω νερά από τα παιδιά. Νερά, παρακαλώ. Πώς θα παίξω κομμάτι, λέει.
γυρνάει ο πλανήτης. Γυρνάει αναπτύσσει της ανισοπίτης. Εσύ κρίσπης, εκτός από μαρκαία κρύκλης. Ιδιανός πίστης και αμανίτης για τη φάση και για την κακή κατάστασή της. Blues, η αλληλεγγύη για τα σφίξτης. Δεν είμαι χυπής, υπερασπίστης. Μουσικής είναι ωραία και καλά κάνει και στο μουνί της. Από να πει το σκηνή της για μάτι της. Κάπου το κάθε τραβατσί της. Αεπίτης, πολυεθνικές για μια νύχτα μαζί της. Στην ολίγα που φέρνει πριν της. Σαν να μην τους έλει τώρα στο κολλάτι της. Μητήτης το υπότατο σε μαθηματή δύναμη της. Όσο λίγο βραδερή της. Μετράσα παλιό, ελεγγύη της φέρνω το κούπα. Σαν original, παλιό σχολήτης. Έχω το μικρόφωνο σαν του Βατικανού ο Ισουίτης. Τώρα μείνω στα γύρις. Επίσης κάνω μόνο από το μετασχίστης. Σκολίστης, φωνίστης, ψήλης. Για μες θα μου σαβρίτης, για σκόσο να μου σαβρίτης. Μισό μαναλογίτης, μισό πειρατίστης. Όλα είναι πίσω τον δίκη με το φορτίνι. Πήρα και σαν να σε φυσκείς τον υλοποιητής της συνήθωνες. Το πέρα να μου τέτοιο μάτας αποκαλύτης. Για τα γάτα και ο σκύλος κομπρίτης. No justice, no peace. Ήρεμα. Fight for your rights, Rwanda. Politician killing democracy for the land. Don't only matter to your fucking listen to God. Brothers of the nation, but they want to fuck a girl. Fight for your rights, It's such a time. Yeah. Δεν ήτανε ποτέ του απίθεμερη κουστάρα. Δεν είχε πρόβλημα ποτέ να παίξει την κιθάρα. Μια νεψή, μια ράκα που πά. Μια νεψή, μια τσοκ. Χρωστάω στο λοπά, μα δεν έχω λεφτά. Από το ράπτο βέμιλο γρήγο στο σπίτι απ' την Γεστάπο. Κάνεις λάθος. Είναι το κιθάρα, είναι το μηχόσυλλαγος. Φίλες, φίλες, γερή κατά κόλ. Το μενάκι τσίλια με το μπέκα μ' αυτό κόλ παραγόλ. Please, baby, είναι το γαμάτι έτσι είναι που είναι ξένοι. Κι αν είναι ξένοι, άλλο τα πει δηλαδή. Το δαντήλια στο δύο πληρώνεται φυλακή. Το εχθρός σου πηδεί, βρεις αδίκη έτσι. Χωρίς εξή εφεσί, και στο που σε προσωπεί. Έχει κόμος η γη, έχει πια κουρεστεί. Και το νόημα της φάσης. Άμα είσαι παιδί, δεν γουστάρεις κι εσύ. Τότε κάτω μόνος σου ή μαζί με την παρέα φαντεζή. Η τεχνική και ουσιαστική Bobby Marley. Φύγιωσε λεπτά φαΐ από τη μουσική για να ζεις. Στην Αθήνα μαζείς, αντί να είσαι ολιγαρχής. Σα! Σήμερα το κοιτάει ο κούτσου ανήμερα. Και εσύ θα ζεις σίγουρα το κοιτάει ο κούτσου ανήμερα. Μη σε πούνε και έτσι πούνε και τους πούνε μαζί. Είναι το ραπ δηλαδή που μετρά πιο πολύ. Απ' όλα δεν μπορώ καλύτερα με λένε πειράτη. Καλά είναι
άλλος μου κοιτεί, γιατί τραβώ το παραμύθι και έχω ανάγκη μια τσοξίνα. Απεσυράσει, ανατελώντας όλα και καλύτερα. Απεσυράσει, είναι η μουσική και ξύπνημα. Από την μουσική για να ζεις, αρκεί να λείψουν λίγα αρκείς στην Αθήνα μαζείς. Βγάζουμε λεφτά από τη μουσική μας, αλλάζουμε τα πείματα που λένε στα σχολιά.